Μια ανάσα βρίσκεται το Ρέθυμνο πριν την κορύφωση των καρναβαλικών εκδηλώσεων, με τις προετοιμασίες να ολοκληρώνονται και τα συνεργεία να εργάζονται πυρετοδός. Πλήθος φορέων συγκεντρώθηκε στο Δημαρχείο της πόλης σε μια συνέντευξη τύπου με στόχο την ενημέρωση των πολιτών και των επισκεπτών για τη μεγάλη μέρα της παρέλασης την ερχόμενη Κυριακή. Σαν κάτοικοι της πόλης, τη μέρα του καρναβαλιού πρέπει να προσέξουμε να μην μετακινούμε τα αυτοκίνητά μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Τα αυτοκίνητα πρέπει να μένουν στις γειτονιές μας. Η πόλη ανήκει στους επισκέπτες μας. Μέσω της ιστοσελίδας μας από σήμερα το βράδυ θα μπορεί ο επισκέπτης από όλη την Κρήτη, ο επισκέπτης που θέλει να έρθει τις τελευταίες τρεις μέρες και ακόμα την τελευταία μέρα, να δει όλες τις πληροφορίες που αφορούν τις κυκλοφοριακές ρυθμίσεις, τα πάρκινγκ, τον τρόπο προσέλευσης των επισκεπτών είτε με γιοταχή, είτε με αστικά λεωφορεία, είτε με τουριστικά λεωφορεία. Εμείς καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει, να διασκεδάσει. Το καρναβάλι διασκέδαση είναι χαρά, σάτιρα, τα έχει όλα μέσα. Προσοχή με το αλκοόλ, δεν χρειάζεται να γίνεται υπερκατανάλωση. Οι ομάδες από μόνες τους χρόνια τώρα δεν διαθέτουμε αλκοόλ επάνω στα άρματα. Φιλοδοξούμε αυτό το καρναβάλι, το οποίο έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, να εντυπωθεί στη μνήμη μας ως ένα εξαιρετικό οικολογικό καρναβάλι, με έντονο το περιβαλλοντολογικό του αποτύπωμα, στη θετική εννοώ κατεύθυνση, και να πούμε ότι θα ξεκινήσουμε τη δουλειά από την επόμενη μέρα, ώστε του χρόνου να είμαστε ακόμα καλύτεροι. Τα σώματα ασφαλείας θα βρίσκονται επιποδός για την άμεση εξυπηρέτηση των πολιτών και τη διασφάλιση της ομαλής λειτουργίας των εκδηλώσεων. Κυρίως διατάξεις για είσοδο και προσφορά ενοπνεύματος σε ανήλικους, για όσον αφορά τις κλοπές πορτοφολιών, αρπαγές τσαντών κατά τη διάρκεια του καρναβαλιού, και φυστώ την προσοχή των συμπολιτών μας σε αυτό. Κυκλοφοριακές ρυθμίσεις θα εφαρμοστούν σταδιακά από το πρωί της Κυριακής, καταλήγοντας με τον αποκλεισμό της πόλης από τους βασικούς κόμβους, κατευθύνοντας τους επισκέπτες στους χώρους στάθμευσης που βρίσκονται περιαστικά της πόλης. Οι χώροι στάθμευσης του Αθλητικού Κέντρου Γάλλου και των κέντρων διασκέδασης Μέγα, Αροφάρο και Πέλαγος θα είναι ανοιχτοί για τον προαναφερόμενο σκοπό. Από εκεί πέρα, οι επισκέπτες θα κινούνται μέσω των κτέλ που θα είναι σε συνεχή ροή και προκαθορισμένα σε μία μόνο από εκεί για την παραλαβή τους και τη μετάβασή τους μέσα στο κέντρο της πόλης. Θα είναι τρία οχήματα στον αστικό εστό. Το ένα θα σταθμεύει στη Μαρίνα, το άλλο επί της Μοάτσου, και ένα τρίτο θα καλύπτει το δυτικό και ανατολικό άκρο όσον αφορά την παρέλαση. Λόγω της αυξημένης κυκλοφοριακής κίνησης, άλλα δύο οχήματα θα καλύπτουν τον ΒΟΑΚ και ανατολικά και δυτικά. Θα είναι στον κόμβο της Επισκοπής και στον κόμβο Πανόρμου. Και επίσης και ένα όχημα θα είναι επί της επαρχιακής οδού Ρεθύμνου Αγίας Γαλήνης στους Αρμένους, για να καλύψουμε και το νότιο τμήμα. ΕΚΑΒ και Ερυθρός Σταυρός, βασιζόμενοι στην πολιτή εμπειρία τους, θα βρίσκονται κοντά στους καρναβαλιστές, κάνοντας έκκληση σε οποιονδήποτε χρειαστεί βοήθεια να μην διστάσει να τη ζητήσει. Ζητάμε από όλο τον κόσμο, όταν χρειαστεί, να πάρει τηλέφωνο το 166, να μιλήσει με το τηλεφωνικό κέντρο με ψυχραιμία, να δώσει σωστές πληροφορίες για να μπορέσουμε και εμείς στη συνέχεια να βοηθήσουμε σωστά και άμεσα. Οποιουσδήποτε συμπολίτης μας αντιμετωπίσει το παραμικρό πρόβλημα, μην διστάσει να ψάξει να μας βρει. Γι' αυτό το λόγο είμαστε εκεί πέρα. Ακόμα να τονίσω ότι θα υπάρχει ένα σταθμός πρώτων βοηθειών στο τρίτο γυμνάσιο, για να αποσυμφορήσουμε λίγο τη δουλειά στο νοσοκομείο. Το ΚΤΕΛ Χανίων Ρεθύμνου θα διαθέσει 300 λεωφορεία και θα υπάρξει συνεργασία και με το ΚΤΕΛ Ηρακλείου Λασιθίου σε περίπτωση που χρειαστεί, ενώ κατά μέσο όρο θα εκτελεστούν 240 με 250 δρομολόγια μόνο για μεταφορά επισκεπτών. Από τις 9 το πρωί λοιπόν μέχρι τις 11.30 το βράδυ, λεωφορεία όλων των τύπων με τους έμπειρους οδηγούς μας θα βρίσκονται παραταγμένα στα πάρκινγκ των μεγάλων κέντρων Μέγαρο, Φάρος, Πέλαγος και στο στάδιο του Γάλλου, προκειμένου να μεταφέρουν τους επισκέπτες που θα σταθμεύουν εκεί τα οχήματά τους εντελώς δωρεάν στο κέντρο της πόλης. Υπενθυμίζεται ότι αποκλειστικός τηλεοπτικός χορηγός επικοινωνίας είναι η ANEC Lines, μέλος της Attica Group, και χορηγός επικοινωνίας ο όμιλος της Κρήτη TV. Το Σάββατο, καρναβαλιστές και επισκέπτες θα απολαύσουν την παιδική και την νυχτερινή παρέλαση και την Κυριακή 17 Μαρτίου τη μεγάλη παρέλαση του Ρεθεμιώτικου Καρναβαλιού.